Κώστα Βαξεβάνη. Τον Κώστα Βαξεβάνη, πολεμικό ανταποκριτή, τον δημιουργό της εκπομπής και αργότερα και του site Κουτί της Πανδώρας. Ξέρετε τη δουλειά του, δεν μπαίνω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Αν θα έκανα ένα σχόλιο, είναι για τους δημοσιογράφους και τη σύγκρουσή τους με την εξουσία. Νομίζω ότι ο ίδιος αποτελεί ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εγώ πίστευα παλαιότερα, βλέποντας κάποιους δημοσιογράφους στο εξωτερικό και κυρίως στο Λονδίνο, όπως ο Τζέρεμι Πάξμαν, ότι δεν έχουμε τέτοια δείγματα, δεν έχουμε ανθρώπους που μπορούν να συγκρουστούν και να επιχειρήσουν και να το καταφέρουν με τα επιχειρήματά τους και με την έρευνά τους να εξευτελίσουν πρωθυπουργούς, να εξευτελίσουν υπουργούς και να το κάνουν και σε απευθεία σύγκρουση μαζί τους. Νομίζω ότι τα παραδείγματα συγκρούσεων που έχει δώσει με υπουργούς που ξέρουμε ότι θα μπορούσαν να τον απομακρύνουν και από τη δημόσια τηλεόραση στην οποία ο ίδιος βρίσκεται, επιβεβαιώνει ότι έχουμε δημοσιογράφους και στην Ελλάδα έτοιμους στη μαχητικότητα του πολεμικού ρεπορτάζ να την φέρουν και στη καθημερινή τους δουλειά και στη καθημερινή τους συναναστροφή με την εξουσία. Καλησπέρα. Τόσο καλά λόγια συνήθως μόνο σε μνημόσυνα ακούς. Κόσμο αυτή είναι ζωή. Λοιπόν, κρίση και μέσα ενημέρωσης. Το πόσο βαθιά είναι η κρίση το αντιλαμβάνεστε όλοι και ότι είναι και σε όλο το πλέγμα δηλαδή της κοινωνίας. Θα σας πω δύο παραδείγματα μόνο. Εχθές βγήκε ο κύριος Βινιζέλος, ο διασώστης της Ελλάδας. Αυτή η Πάμελα Άντερσον στο Baywatch της ελληνικής διάσωσης και είπε ότι σωθήκαμε. Αυτό το ένα. Το δεύτερο είναι ότι βγήκε ο κύριος Βορίδης και δήλωσε ότι είναι ακτιβιστής. Ένας ακτιβιστής δεξιάς. Τώρα μάλλον θα συγγράψει το ακτιβιστικός αγών μου. Σε αυτά λοιπόν τα δύο περιστατικά των τελευταίων ημερών παραπέει η Ελλάδα, έχοντας τα δικά της πραγματικά προβλήματα. Και την κοροϊδεύουν. Το ποιος είναι ο ρόλος των μέσων ενημέρωσης και της πληροφορίας σε αυτόν τον σύγχρονο πολιτικό, κοινωνικό, όπως θέλετε πείτε, τον πόλεμο, είναι ξεκάθαρο. Υπάρχουν χιλιάδες παραδείγματα από τη δημοσιογραφία στο πώς την πληροφορία τη χειρίστηκαν αυτοί που ήθελαν με τον τρόπο που ήθελαν. Ας πούμε ένα παράδειγμα, του 1989, το Δεκέμβρη, 24-25 Δεκέμβρη του 1989, όταν έπεσε ο Τσαουσέσκου. Που στην Τιμισοάρα υπήρχε μια κινητοποίηση, μεγάλη κινητοποίηση του κόσμου. Ένα ραδιόφωνο όλος τυχαίως δυτικό είπε ότι υπάρχουν νεκροί στην Τιμισοάρα που συγκρούσουν με την αστυνομία. Ο κόσμος λειτουργήσε τόσο ανάδραση, βγήκε στον κόσμο, βγήκε στον δρόμο και τελικώς έπεσε ο Τσαουσέσκου. Είχαν αντικειμενικοί λόγοι που έπεσε ο Τσαουσέσκου, αλλά βλέπετε πως μια πληροφορία μπορεί καλύτερα να γίνει η σπίθα που θα ανάψει φωτιά. Αυτό το παράδειγμα έχει επαναληφθεί πολλές φορές με διαφορετικό τρόπο σε όλο τον κόσμο. Σε πολέμους, αλλά και σε καιρούς κρίσης. Ξέρετε, σε καιρό κρίσης, εκεί που επεμβαίνουν σε δύο πράγματα. Είναι στο συναίσθημα των ανθρώπων και στο φόβο. Στα αρχαίγωνα συναισθήματα δηλαδή. Συνηθίζω να λέω ότι ο φόβος είναι το τηλεκοντρόλ των ανθρώπων. Και αν κάτι έχουν πατήσει με πολύ μεγάλη επιτυχία τους τελευταίους 25-26 μήνες, είναι αυτό το τηλεκοντρόλ του φόβου. Έχουν καταφέρει τον κόσμο να φοβάται. Πάμε να εξηγήσουμε μια κρίση και βλέπετε ότι ο τρόπος τον οποίο χρησιμοποιούν στα μέσα ενημέρωσης δεν είναι ούτε ο ορθός, ούτε ο λογικός. Δεν εξηγούν την κρίση, δεν εξηγούν την εκτόχευση. Την προηγούμενη εβδομάδα γέμισαν οι τηλεοράσεις με αναλύσεις ανθρώπων που σχεδόν έκλαιγαν. Εκλιπαρούσαν να μην πτωχεύσουμε, να μην χρεοκοπήσουμε. Και όλοι από κάτω αγνοούσαν με το τι είναι αυτή η χρεοκοπία. Τι σημαίνει η χρεοκοπία. Ο ορθός όρος είναι στάση πληρωμών. Τι σημαίνει αυτή η στάση πληρωμών. Πάτησαν όσο τίποτα σε μια σύγχυση φραστική, λεκτική που υπάρχει στην Ελλάδα, δηλαδή τη σύγχυση που δημιουργείται από τη λέξη πτώχευση χρεοκοπία, η οποία δεν είναι απαραίτητος φτώχεια, και σε αυτό που λέμε στάση πληρωμών. Θα σας πω κάτι το οποίο μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Ένας συνάδελφος, δεν ξέρω αν είναι επαγγελματίας ή εν πάση περιπτώσει, έχει ένα blog και γράφει αλβανικής καταγωγής. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έγραψε ένα πολύ συναισθηματικό κομμάτι στο οποίο έλεγε: δεν ξέρετε Έλληνες τι είναι χρεοκοπία, να σας πω εγώ που την έζησα το 1990 στην Αλβανία, που ξυπνάγαμε να πάμε στον φούρνο να πάρουμε ψωμί και έλειπε ο φούρνος. Που ξυπνάγαμε στο σπίτι μας και έλειπαν τα κεραμίδια. Εγώ
Εγώ ασχολούμαι τώρα τελευταία με αυτά τα social media, με το Twitter, και είδα τον άνθρωπο αυτόν ο οποίος έγραφε το συγκεκριμένο και του στείλα την ερώτηση. Λέω, πότε χρεοκόπησε η Αλβανία? Η Αλβανία δεν έχει χρεοκοπήσει ποτέ επισήμως. Αυτό που περιέγραφε ο άνθρωπος. Προφανώς κάτω από τη σύγχυση, τι σημαίνει πτώχευση ή φτώχεια. Πτώχευση, χρεοκοπία είναι σταματάω να πληρώνω τους δανειστές. Συμπεραίνω το χρέος μου είναι τόκι, πανωτόκια, ξαναπανωτόκια, μη βιώσιμο και λέω ότι εδώ κύριε σταματάμε. Και γίνουν όλες τις διαδικασίες εκεί που χρειάζονται για να περιφρύσουν την οικονομία μου, το λαό μου κλπ. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος προφανώς, λέω, τον κρίνω με την καλύτερη των διαθέσεων, έχοντας αυτή τη σύγχυση για το τι είναι φτώχεια και τι είναι πτώχευση, μετέφερε όλες τις εικόνες της φτώχειας στην Αλβανία, ειδικά από το πέρασμα στο ένα σύστημα στο άλλο, μετά το 1990, ως πτώχευση. Αυτό είχε δικαίωμα να το κάνει. Αυτό ήξερε από οικονομία, αυτό αντιλαμβανόταν, αυτό φοβόταν. Σε 2 μέρες αυτό το άρθρο του ανθρώπου έγινε best seller σε όλα τα μεγάλα site της Ελλάδας. Και μάλιστα πολύ intellectual site, πολύ intellectual δημοσιογράφο. Αναπαραγωγή, like από κάτω, φόβος. Κάναμε κουβέντες στα site, στα social media και έγραφε ο άλλος από κάτω. Θες να γίνουμε Αλβανία? Πεταγόταν άλλος, έλεγε όχι, Βόρεια Κορέα θέλει να γίνουμε. Και για να μην μιλάμε τώρα για τον άνθρωπο ο οποίος έκανε ό,τι έκανε με τον τρόπο που το έκανε επειδή δεν γνώριζε, προχθές παρακολούθησα γνωστό δημοσκόπο στο Μέγκα, σε μια εκπομπή του Οικονομία και του Καμπουράκη, ο οποίος βγήκε και είπε το αντίστοιχο παράδειγμα με την Πολωνία. Να σας πω, λέει, εγώ τι γινόταν στην Πολωνία όταν πτώχευσε η Πολωνία. Επίσης δεν πτώχευσε η Πολωνία. Η Πολωνία έχει μια κρίση χρέους που δημιούργησε υποτιμήσεις κλπ. Στη δεκαετία του 80. Δεν πτώχευσε όμως. Πηγαίναμε, λέει, στο ράφι του σούπερ μάρκετ και είχε μόνο κρασί και ξύδι. Δεν είχαμε τίποτα να αγοράσουμε. Ναι, δεν υπήρξε φτώχεια. Περιέγραφε φτωχές εικόνες ενός συστήματος του υπαρκτού σοσιαλισμού που λειτουργήσε με τον τρόπο που λειτουργήσε και το πλήρωσε. Ο ίδιος βέβαια παρέλειψε παρεμπιπτόντως να πει ότι στην Πολωνία ήταν υπότροφος του Γιαρουζέλσκι και του συστήματος το οποίο κατηγορούσε χθες. Αλλά εν πάση περιπτώσει, βλέπετε πως όλα αυτά τα πράγματα αρπάζονται τα μαλλιά, πετιούνται στην αρένα των εντυπώσεων και ο κόσμος τι κάνει, φοβάται. Όλος αυτός ο κόσμος που ήταν στο Σύνταγμα, που εκφραζόταν με καλό ή με κακό τρόπο, έχοντας μια πολιτική ανησυχία, που είτε μούτζωνε, είτε φώναζε πολιτικά συνθήματα, είτε ανησυχούσε, είτε έκανε οτιδήποτε, ξαναμπήκε πάρα πολύ εύκολα, μέσα σε μερικές μέρες, σε μια αντιπαράθεση δεκαετίας 80, ποδοσφαιρική αντιπαράθεση για τον πρέπει ή δεν πρέπει να υπάρχει το μνημόνιο. Και εδώ λοιπόν αρχίζει και λειτουργεί όλο το προπαγανδιστικό σύστημα, το οποίο επεξεργάζεται το κάθε μέσο ενημέρωση για τους δικούς του λόγους. Άλλοι το κάνουν από άγνοια, δεν ξέρω. Ειδικά ας πούμε στα site παρακολουθώ, εγώ καταλαβαίνω ότι πολλοί το κάνουν από άγνοια. Λέει, ας πούμε, βγαίνει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και λέει άτακτη χρεοκοπία. Άτακτη χρεοκοπία. Δεν υπάρχει όρος άτακτη χρεοκοπία οικονομικός και είναι τραπεζίτης ο ίδιος. Υπάρχει χρεοκοπία. Και μια χρεοκοπία μπορεί να μην είναι προγραμματισμένη και να είναι προβληματική. Που δεν την έχω επιλέξει εγώ, όπως έγινε στην Αργεντινή, όπως έγινε από ένα σημείο και μετά. Προσθέτει όμως ένα επίθετο. Προβληματική χρεοκοπία. Επικίνδυνη χρεοκοπία. Το μνημόνιο το οποίο είναι αποδεδειγμένα κακό, γιατί φέρνει ύφεση, τα πούμε μετά τι φέρνει. Γιατί κάνει ό,τι κάνει, δεν έχει επίθετο μπροστά. Είναι το μνημόνιο που πρέπει να ακολουθήσουμε, γιατί πρέπει κάπου να πάμε για να σωθούμε. Η χρεοκοπία έχει επίθετα. Και μπαίνει λοιπόν ο κόσμος σε μια διαδικασία, είδατε σε κανένα κανάλι να εξηγήσουν το τι είναι χρεοκοπία, τι είναι έλλειμμα, αν προκύπτει από το δημόσιο, αν προκύπτει από άλλη λειτουργία του ελληνικού κράτους. Τόσο αυτονόητο είναι δηλαδή ότι όλοι οι Έλληνες τα ξέρουν και δεν χρειάζεται να τα εξηγήσουν στα κανάλια. Είδατε ποτέ να μιλήσουν στα κανάλια άνθρωποι όπως ο Σκαπέρδας? Έγραψα ένα άρθρο μετά την ομιλία του Πρωθυπουργού, ο οποίος βγήκε με αυτό το αποστηρωμένο ύφος και μας προειδοποίησε ότι όπου να είναι πεθαίνουμε, παρά μόνο αν αποφασίσουμε να μην πεθάνουμε. Και η απόφαση να μην πεθάνουμε είναι να κάνουμε ό,τι μας λένε οι δανειστές. Έγραψα ένα άρθρο που έλεγα, νομίζω το έλεγα, πτωχευμένες αλήθειες και τοκισμένα ψέματα. Το οποίο διάβασαν χιλιάδες άνθρωποι, γύρω στους 250.000 άνθρωποι,
Και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Λέω: εγώ δεν είμαι οικονομολόγος. Αυτά που γράφω δεν τα λέω επειδή είμαι οικονομολόγος. Διάβασα 5 ανθρώπους που τα έχουν πει, τα παρέθεσα, τα αντιπαρέθεσα άλλες απόψεις κλπ. Γιατί τόσο πολλοί άνθρωποι, γιατί δεν ξέρουν οι άνθρωποι. Γιατί δεν τους εξήγησε ποτέ κανένας. Κι όμως, τα μέσα ενημέρωσης λειτουργούν με το δεδομένο των όρων που έχουν τη μονοδιάστατη διάσταση, μονοδιάστατη έκφραση και που σίγουρα δημιουργούν μια σύγχυση. Άρχισε ολόκληρη η Ελλάδα να λέει, ας πούμε, αφού αγανακτήσαμε και κάναμε ό,τι κάναμε, ολόκληρη η Ελλάδα κάτω από αφού πέταξαν το δόλωμα, να αναρωτιέται εάν φταίει ή δεν φταίει το δημόσιο για το έλλειμμα. Ναι, φταίει το δημόσιο για το έλλειμμα. Φταίει, σε μεγάλο βαθμό φταίει. 3 είναι οι παράγοντες του έλλειμματος. Υπερβολικό, γραφειοκρατικό δημόσιο. Δεύτερο, η κατάσταση που είναι η παραγωγή. Και τρίτο, ποια είναι η κατάσταση του φορολογικού συστήματος. Ότι δεν πληρώνουν αυτοί που έχουν και πρέπει να πληρώσουν και πληρώνουν όλοι από κάτω. Είδατε πουθενά όταν μιλάνε για το έλλειμμα και την επικινδυνότητα και το πόσο χρεωμένη είναι η χώρα να βάλουν τους δύο παράγοντες, τους άλλους δύο δηλαδή, το τι θα γίνει με την παραγωγή, δεν μπορεί να υπογράφουν ένα ολόκληρο μνημόνιο. Είδατε κανέναν προγραμματισμό για το πώς θα αναπτυχθεί η ελληνική οικονομία εδώ και 2 χρόνια. Να πούμε ότι θα αναπτύξουμε το αγροτικό τομέα. Δεν παράγουμε. 33.000 τόνους φασόλια καταναλώνουμε κάθε χρόνο και από αυτά παράγουμε μόνο το 7,5. Υπάρχει ένα θέμα με το πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, με τις εκδοτήσεις, με τα παραστικά φαινόμενα που αναπτύχθηκαν κλπ. Είδατε λοιπόν το κράτος που τόσο πολύ ενδιαφέρεται να μας σώσει και να μας βάλει στο μνημόνιο, να έχει παράλληλα να αναπτύξει καμία πολιτική ανάπτυξη στον τομέα αυτό? Όχι. Είδατε το κράτος αυτό, το οποίο έκανε ένα ολόκληρο άρθρο 99 προσφορά σε αυτούς που χρωστάνε και τους οποίους δεν τα πάρουμε ποτέ, να αναθεωρήσει και να πει τέρμα οι φοροαπαλλαγές. Γιατί μιλάνε για τις φοροαπαλλαγές του ΔΕΙΤΖ και καλά κάνουμε, αλλά υπάρχουν οι φοροαπαλλαγές των εφοπλιστών, του μεγάλου κεφαλαίου. Είδατε λοιπόν να μεθοδεύσουν το πώς θα πάρουμε αυτά τα λεφτά, γιατί έχουν γίνει αυτοί 2.600 εν πάση περιπτώσει, πώς είναι στην Ελβετία? Όχι. Μιλάει για το δημόσιο. Προφανώς το δημόσιο φταίει. Και άμα θέλετε, πέρα από τα κόμματα που αριστολογικά λειτουργήσαν αυτά τα χρόνια, έχει ευθύνη και η αριστερά που θεσμοθέτησε με την ανοχή της το δικαίωμα, την αναξιοκρατία. Έπαιρνε τον Πασόκ, η Νέα Δημοκρατία, τον έχωνε στο δημόσιο και πήγαινε η αριστερά και έλεγε εργαζόμενος είναι γι' αυτός. Και αστά αναξιοκρατία. Ασχέτως με 5 το δημοτικό και ας έχει και ο άλλος 2 πτυχία στο πανεπιστήμιο. Θεσμοθέτησε και η αριστερά την αναξιοκρατία. Αλλά αυτό το δημόσιο είναι το πρόβλημα μόνο? Αυτό το δημόσιο είναι? Εγώ λέω πως όχι. Γιατί υπάρχει μια ολόκληρη λειτουργία του δημοσίου που είναι υπέρ του ιδιωτικού τομέα με τον πιο εύκολο τρόπο. Προχθές ήταν τα δημοσιεύματα από Γαλλία και Γερμανία που έλεγαν ότι έβαζαν την Ελλάδα να κάνει εξοπλισμούς που δεν χρειάζονταν και που δεν είχε λεφτά. Έβαζαν λοιπόν να αγοράζουμε όπλα για να κάνουν τις μίζες. Έβαζαν να επενδύουμε στη Siemens με 4 φορές και 5 φορές πάνω τις τιμές για να παίρνουν κάποιοι Έλληνες πολιτικοί κόμματα ή παρατρεχάμενοι τις μίζες. Αυτό δεν είναι δημόσιο? Δημόσιο δεν είναι το γεγονός, δεν ήταν τα λεφτά που πήραν για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, για τους δρόμους των διοδίων, για να κάνουν έργα οι εργολάβοι? Αυτό το δημόσιο, για παράδειγμα, ο κύριος Μάνος δεν το θίγει κάπου. Μιλάει για ένα δημόσιο με κακούς δημοσίους υπαλλήλους. Συμφωνώ. Αλλά το άλλο δημόσιο, ποιο χρέωσε περισσότερο? Όταν λοιπόν περιγράφουν μια κατάσταση τέτοια, την περιγράφουν ή με σύγχυση ή επίτηδες αφαιρετικά. Κάποιος κάπου φταίει. Και εγώ καμιά φορά βάζω στον κόσμο σε διάφορα άρθρα που γράφω το τελευταίο διάστημα και λέω: εντάξει, ρε παιδιά, εγώ είμαι αντιμνημονιακός και έχω τους λόγους και θα τους εξηγήσω γιατί είμαι. Αλλά πιστεύετε πράγματι ότι όλους αυτούς που βρίζονται και μουτζώνονται, αυτό το πολιτικό σύστημα που μας έφερε εδώ, που μας έφερε, ξαφνικά μεταστράφηκε και έπαθε ένα σοκ? Δημιουργήθηκε ένα ηλεκτρικό σοκ πάνω του και ξαφνικά αποφάσισε εκείνη καλά να μας σώσει? Μιλάει για το έλλειμμα. Η Ελλάδα έχει έλλειμμα. Προφανώς και το μεγάλο θέμα είναι το έλλειμμα. Ότι καταναλώνουμε περισσότερο από ό,τι παράγουμε, μάλιστα. Όταν λοιπόν έπαιρνε το θέμα της τάσης πληρωμών, ένα επιχείρημα το οποίο έβαζαν τα μέσα ενημέρωσης, χωρίς βέβαια να περιμένουν απάντηση, είναι ότι αφού έχουμε έλλειμμα, αφού δεν έχουμε πλεόνασμα, θα πεινάσουμε. Τι είπε χθες ο Βενιζέλος στη συνέντευξή του? Υπάρχουν αποθέματα στις ελληνικές οικογένειες και στα σπίτια πάρα πολλά. Και πρέπει να βγουν για να αναπτυχθεί η Ελλάδα και να επενδύσουμε. Δηλαδή δημιουργούν την εικόνα ότι το έλλειμμα είναι κάτι το οποίο επειδή υπάρχει, άμα κηρύξουμε στάσεις πληρωμών, που κηρύξουμε στάσεις πληρωμών, πάμε να δίνουμε τόπους, τοποχρεωλήσια, παλιά δάνεια κλπ. Άρα έτσι κι αλλιώς έχουμε λεφτά, που δεν θα είχαμε.
Ότι το κράτος καταστρέφεται. Μα το κράτος υπάρχει μια εσωτερική αγορά. Υπάρχουν τα χρήματα που κινούνται. Εγώ θα αγοράσω το ψωμί, αυτός θα πάρει τα λεφτά να πληρώσει το στάρι, ο άλλος που θα πάρει τα λεφτά που καλλιεργεί το στάρι θα δώσει και λοιπάσματα, δημιουργείται ένας κύκλος οικονομίας στην κοινωνία μέσα. Και ξαφνικά παραδέχεται ο Βενιζέλος ότι ναι, αυτός ο κύκλος υπάρχει. Ενώ μέχρι προχθές θα καταστρεφόμασταν επειδή διάφοροι τύποι σαν το Βαρουφάκη, ας πούμε, ή κάτι γραφική όπως εμείς εδώ πέρα που έχουμε και μια άλλη, δεν είναι οικονομολόγος, δεν λέω ότι σώνει καλά τι θα γίνει, αλλά το βλέπω λογικό. Έχεις ένα μνημόνιο που κάνει τι. Το προηγούμενο έχει φέρει 5% ύφεση. 5,8% και 20% ανεργία. Το καινούριο θα φέρει 7% ύφεση, 25% ανεργία. Θα μειωθεί η πραγματική διάσταση, η διάσταση πραγματικής οικονομίας. Θα απολύεται κόσμος, θα επιβαρύνει τα ταμεία, θα κλείνουν μαγαζιά, θα μειωθεί από την μείωση των μισθών η αγοραστική δύναμη. Θα δημιουργηθούν επικίνδυνα κοινωνικά φαινόμενα και εγκληματικότητα και θα καταρρεύσουμε. Αυτό το είπε ποτέ κανένας. Δεν το είπε ποτέ κανένας. Θεωρούμε λοιπόν αυτό το οποίο αποδεδειγμένα είναι κακό, γιατί ήδη έχουμε περάσει από το πρώτο μνημόνιο στο δεύτερο και ήδη έχουμε ένα ιστορικό προηγούμενο διαφόρων κρατών, με καλό ιστορικό προηγούμενο της Ισλανδίας, το οποίο επίσης δεν πιάνουμε. Πώς η Ισλανδία σε 2 μεσημέρια έκοψε 30% από τα δάνεια, έλειωσε τις τράπεζες, επανακεφαλαιοποίησε τις τράπεζες με τη συμμετοχή του κράτους. Εδώ θα επανακεφαλαιοποιήσουμε δισεκατομμύρια τράπεζες, τους τραπεζίτες, όχι τις τράπεζες. Δεν θα πάρει καμία με το ιδιωτικό κράτος. Δηλαδή, ό,τι έχει δημιουργήσει ο κύριος Α και ο κύριος Β, ο οποίος έκανε θαλασσοδάνεια σε offshore εταιρείες δικές του και μετά με τις offshore εταιρείες που δάνειζε έκανε αύξηση συμμετοχικού κεφαλαίου, δείτε πρώτον. Αυτά λοιπόν θα τα πληρώσουμε εμείς. Να μην σας κουράζω άλλο, να κάνω καλύτερα μια κουβέντα μετά. Νομίζω τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Θα συμφωνήσω ότι ο κόσμος είναι κουρασμένος και σοκαρισμένος και αυτά δεν είναι αριθμητικές πράξεις, δεν αντιδρά δηλαδή όπως πρέπει να αντιδράσει. Εγώ πιστεύω ότι το πρώτο και κύριο που πρέπει να γίνει είναι να ξέρουμε. Αν ξέρουμε όλα τα υπόλοιπα θα δούμε ποια μορφή θα πάρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κώστα Βαρσεβάνη. Τελικά δεν ξέρω αν ο Τζέρεμι Πάξμαν θα χαρακτήριζε Πάμελα Άντερσον, τον Βρετανό Υπουργό Οικονομικών, αλλά σίγουρα ο λόγος του είναι πολύ πιο διεισδυτικός και to the point, που θα έλεγαν και οι άλλοι φίλοι μας. Διατηρώ και για να ευλογήσουμε λίγο και τα γένια μας όσοι έχουμε ασχοληθεί με τα διεθνή θέματα, ότι δεν είναι ίσως τυχαίο οι άνθρωποι που βγήκαν πολύ μπροστά αντιμνημονιακά αλλά με τεκμηριωμένο δημοσιογραφικό λόγο προέρχονται, είναι άνθρωποι που έχουν δουλέψει για θέματα στο εξωτερικό. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, είναι γιατί όλα αυτά τα χρόνια, τις περασμένες δεκαετίες, όλα τα λεγόμενα μαγαζιά της ενημέρωσης προσπαθούσαν να κρύψουν και ιδιαίτερα στη φάση της κρίσης προσπαθούσαν να κρύψουν τα παραδείγματα που έρχονται από το εξωτερικό. Είτε είναι η Ισλανδία στην οποία αναφέρθηκε, είτε ήταν η Αργεντινή, είτε όλα αυτά που αν τα γνωρίζαμε στοιχειοδός, έστω και σαν ρεπορτάζ, όχι με ιδιαίτερες αναλύσεις, θα ξέραμε πριν από 2-3 χρόνια βήμα προς βήμα ό,τι συμβαίνει και ό,τι ζούμε σήμερα στην Ελλάδα. Έθεσε μια πολύ σωστή πλευρά, η οποία αποδεικνύει το με ποιο τρόπο είναι διαπλεκόμενη η Ελλάδα και πώς είναι αλληλοεξαρτώμενα όλα αυτά τα συμφέροντα που συνέδεσαν δημοσιογραφία, πολιτική, οικονομία και επιχειρηματίες. Δεν είναι τυχαίο που αυτή τη στιγμή, αν δείτε τους μεγαλύτερους αναλυτές οικονομικών θεμάτων στον κόσμο, νομπελίστες, Κρούγκμαν, Στίγλιτς, ο Ρουμπινί χθες που μίλησε στην Ελλάδα, όλοι έχουν την ίδια ανάλυση. Την πάρα πολύ απλή λογική ανάλυση που αντιλαμβάνεται ο καθένας. Μόνο στην Ελλάδα κανένας οικονομολόγος, με ξέρει τον Βαρουφάκη, τον Λοπαπίτσα και κανένα δύο της ομάδας της συγκεκριμένης που τάχθηκε από την πρώτη στιγμή, όλοι οι άλλοι οι οποίοι βγαίνουν στις τηλεοράσεις, ταυτοχρόνως είναι σύμβουλοι τραπεζών. Υπάρχουν κάποιοι κύριοι οι οποίοι εκφράζονται μέσα από διάφορα κομματίδια με δράση αντιδημοσίου, οι οποίοι βγαίνουν και κάτω από το ιδεολόγημα ότι εμείς πιστεύουμε στην ελεύθερη αγορά, υποστηρίζουν το μνημόνιο, ενώ η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς έχουν επαγγελματική σχέση με το μνημόνιο. Ο ένας ανήκει στην δικηγορική εταιρεία η οποία επεξεργάζεται την Δανειακή Σύμβαση, με ποσά που λένε ότι ξεπερνάνε 370 εκατομμύρια. Δεν το έχουμε διασταυρώσει ακόμα, θα το έχετε άμεσα όταν το διασταυρώσουμε. Ο άλλος κάνει το promotion
του μνημονίου, ο τρίτος είναι αυτός ο οποίος φροντίζει για την προώθηση των αποκρατικοποιήσεων και ούτε καθεξής. Και βγαίνουν και λένε, εμείς λέει, είμαστε της αγοράς, είμαστε με το μνημόνιο. Όχι, παίρνετε λεφτά και είστε με το μνημόνιο. Και αν είστε της αγοράς, αποδείξτε τώρα ότι είστε της αγοράς. Νόμος της αγοράς είναι η χειροκοπία και ο νόμος της αγοράς λέει ότι όποιος δεν αντέχει να πηγαίνει στην άκρη. Να πάνε οι τράπεζες που δεν αντέχουν στην άκρη. Ας το απαντήσουν τώρα.